Σταμάτα, χάσαμε την έξοδο. Πεινάω, κατουργέμαι, δεν είμαι καλά. Τώρα σταμάτα. Ένα ωραίο σπίτι. Κουράστηκες να σε φωνάζει στην εθνική σαν τρελή και να ουρλιάζει? Πόνεστε μόλις βγάλει τα κράνη. Σας έχω τη λύση. Και ταξίδια και σχέσεις. Γκάρντο Spirit Duo. Ένα και ένα για το κορίτσι. Εμβέλεια 400 μέτρα για να μιλάς και με τον φίλο σου. Την ακούς κρυστάλλινα, χωρίς να σε νοιάζει ο αέρας. Συνδέετε τα κινητά σας και ακούτε την ίδια μουσική. Ακούς τη διαδρομή σου από το GPS και φυσικά το καλύτερο, 100% αδιάβροχα. Βρέχει, χιονίζει, εσύ δεν μιλάς. Ματίστε να χαλάτε τις βόλτες σας. Μπείτε στο motorracing.gr για να πάρετε το διπλό πακέτο. Κοστίζει 304 ευρώ και τα δύο. Εξόφληση έως 8 άτοκες ζώσεις. Με ένα πάρτο. Αλλά μην το δώσεις στη γυναίκα σου, δώσω πίσω στον φίλο σου που θα σε ακολουθάει με τη μηχανή. Γιατί άμα το δώσεις στη γυναίκα σου, θα ζαλίζει. Και φυσικά τι θα σε λέει? Μη τρέχεις, κοίτα τον δρόμο καλά, σταμάτα από εδώ, ξεκίνα από εκεί. Γι' αυτό σου λέω. Πίσω στο φίλο σου.